Πολύ θέλει. Μαλάκα η πλαγία πρέπει να πλημμύρισε καλά τώρα. Ευτυχώς που πάμε και για καφέ. Πού να λέγω θα πάμε για μπάνιο τι θα ρίχνε μαλάκα. Θα βλέπεις κανένα καρφαρία εδώ να περνάει. Έχει φέρει κανένας, πώς το λένε αυτό εκεί ρε μαλάκα, που σαραβίρας. Ναι. Έχει φέρει κανένα σκαλάμι για ψάρεμα. Είδα μια τσιπούρα να περνάει. Ναι, πας και βρεθεί καμία. Μαλάκα το συγκλάτσο που Δεν βάζει. Μη φωνάζετε, μην περάσει κανένας καυλωμένος λεωφορείατζης και μας κάνει εδώ πέρα μπάνιο να βγει. Όχι! Πάλι μας είπε γλάστρες για το μαγαζί εκεί πέρα. Δεν σκοβάρε, κατέβηκε το μαγαζί! Δεν έχουμε λουλούδια. Πολύ... Γυναίκα πρέπει να κάνουμε κάτι, δεν έχουμε ούτε ένα λουλούδι. Κατέβησε το πολύ ωραίο μαλάκα! Ο άλλος θα το κλείσει το ανθοπολείο μαλάκα, το κρατάει. Το πήρε όλα ρε μαλάκα. Μέσα μπήκε ο άλλος. Μπράβο, καλά είσαι. Όλα τα λουλούδια κάτω στα φανάρια θα είναι. Έλα, σταμάτησε, πάμε. Τι λες ρε! Σταμάτησε, έκοψε λίγο. Έκοψε λίγο η βροχή, αλλά δεν έκοψε ο χήμαρος. Μαλάκα, δεν γίνεται καλά, πού πάμε. Βροχή έκοψε. Εγώ ξέρω πώς θα πάω, φίλε. Το μελέτησα, μάντρα. Ναι, και εγώ τη μελέτησα. Τύχο, μαλάκα. Κρατήστε ρε να στρίψω ένα τσιγάρο. Κρατήστε ένα τσιγάρο. Αύριο μια φόρκα από το τσάμπο. Έλα, μπαμπά, τι είναι. Στείλε ένα καναντέρ να γεμίσει. Μαλάκα, και βροχή. Εκεί πάνω, πάμε καλά, μαλάκα. Κλειστό είναι και εμείς εκεί θα πάμε. Τι είναι έτσι μαλάκα. Γιατί όχι. Στον όροφο να πάμε, εκεί στο μπαλκονάκι εδώ. Πώς θα περάσουμε απέναντι ρε μαλάκα. Κουφί, δεν βαρκούλα. Έλα ρε μαλάκα, τι τραβάσαι. Ναι ρε μαλάκα, δεν θα έχουμε ξανά... Πού το ξαναδείς αυτό ρε μαλάκα. Πέτρες που έχεις στον δρόμο μαλάκα.